Η ακρίβεια. Σύνταξη με τα 3.000 ευρώ που μας έχει εξηγήσει ο πρόεδρος πολλές φορές. Είναι μια θέση στην οποία επιμένετε? I don't know. Πάμε λίγο να σας τα πω τώρα. Να πω λίγο όμως κάτι άλλο. Με τους υδρογονάνθρακες το ίδιο, αυτό που λέτε. Σύνδεση, κυρία Αναστασοπούλου, σύνδεση του ασφαλιστικού με τις εξορίξεις. Νόμος, σας τον δίνω στα πρακτικά της εκπομπής της Βουλής. Στα πρακτικά της εκπομπής. Νόμος του 2013 της Νέας Δημοκρατίας. Ο οποίος δεν έχει εφαρμοστεί. Τι λέμε εμείς λοιπόν? Να εφαρμοστεί. Δεν είναι της Νέας Δημοκρατίας. Το 2013. 2013. Έχουν γίνει εξορίξεις. Μα από το 2013 έπρεπε να έχουν γίνει εξορίξεις. Αυτό λέμε. Από το 7 φωνάζουμε να γίνουν εξορίξεις. Δεν γίνονται εξορίξεις που λέτε στον κόσμο. Προφανώς, αν είχαν γίνει από το 7. Ότι πατάς ένα κουμπί και γίνεται για κοροϊδία εσύ τώρα. Σταμάτα. Εσύ για κοροϊδία δεν θα μιλάς. Εσύ για κοροϊδία δεν θα μιλάς. Είναι δυνατόν μόνο ψέματα για να πάρουν ψήφους. Να παίζουμε το πόνο του κόσμου. Άδωνη Σπυρίδωνα Γεωργιάδη. Δεν θα μιλάς εσύ για λαϊκισμό. Δεν θα μιλάς γιατί δεν έχετε κάνει εξορίξεις. Γιατί το λες τότε? Γιατί δεν έχετε κάνει εξορίξεις. Είσαι ψεύτης, αυτή είναι η απάντηση. Είσαι ψεύτης. Όταν έλεγες ότι μέχρι τα Χριστούγεννα, πολιτική απατεώνα, το 2021 έλεγες ότι η ακρίβεια μέχρι τα Χριστούγεννα θα περάσει, τι ήσουνα? Όταν έλεγες στο Sky ότι λείπει ο κόσμος ότι η ακρίβεια, αυτά τα έλεγες εσύ, δικές σου δηλώσεις. Αντί να πούμε μπράβο, έλεγες στο Καραμανλή που παραιτήθηκε για τα τέμπη, πολιτική απατεώνα, αυτά έλεγες. Πνίσει και η πολυκατοικία τώρα. Νάντια Κομανέτη της πολιτικής. Η Νάντια Κομανέτη, ο Ιωάννης Μελισσανίδης. Άκου λίγο, σε μένα Σπυρίδωνα δεν περνάνε αυτά. Σε μένα δεν περνάνε αυτά. Εκεί που σε παίρνει αυτά. Οι κολοτούπες σου όχι. Πάνε αλλού. Πούλα κανένα επιστολή του Ιησού που είσαι και ο πρώτος που το έκανες και μετά άστα τώρα. Άστα αυτά τώρα. You don't scare me. Άστα τώρα, γιατί είπε πολιτικό απατεώνα τον πρόεδρο που το έκανε. Όταν το είχε κάνει πολύ πριν αυτός ο κύριος. Ο Ιωάννης Μελισσανίδης της πολιτικής. Ο μεγαλύτερος κολοτούμπας. Κύριε Δουδονέλη, σε παρακαλώ πολύ, όταν έλεγες εσύ... Έχει πάρει. Πότε ξεκίνησε εξορίξεις? Πότε ξεκίνησε εξορίξεις? Είσαι κόμμα να ακούσει. Έχει πάρει. Πότε ξεκίνησε εξορίξεις? 5 χρόνια πριν από εμάς. Hey, that's pretty good. Έχει πάρει. Κάνανε εξορίξεις. Κάνανε εξορίξεις. Άρα δεν είναι είπα, Χριστιανέ μου. Άρα μιλάς ψέματα στον κόσμο. Κάνε εξορίξεις και έζεις με τον πόνο του κόσμου. Αυτό δεν γίνεται σε μία μέρα. Σταμάτα. So that was a f***ing lie. Πες μας κι άλλα, πες μας. Πες μας για τα τέμπη, πες μας. Πες μας για τον Τουρκετζίεν, πες μας. Πες μας για το ΦΠΑ που έλεγες ότι... Πες τα μας αυτά, δικές σου δηλώσεις είναι. Πες τα μας αυτά εσύ. Είναι απαράδεκτο αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή. Όχι, αυτό ξεκίνησε, ήμουν πολύ ήρεμος. Το ξεκίνησε. Αν νομίζει ο Γεωργιάδης ότι θα του περνάνε αυτά, ξέχνα τα αυτά, Σπυρίδωνα. Τέλος, αυτά τελειώσανε, Σπύρο. Τέλος αυτά.